Ο καλός ο καπετάνιος στο retail φαίνεται. Εμπορική Bank Retail Business Awards 2009. Κατηγορία Retail Store Supermarket. Βραβεύεται το καλύτερο κατάστημα σούπερ-μάρκετ σε επίπεδο εξυπηρέτησης, positioning, αλλά και επίτευξης μιας συνολικής θετικής πορείας. Υποψήφοι είναι ΑΒ Βασιλόπουλος Αμφιθέα, Atlantic Τρίπολη, Βερόπουλος Ολυμπιακό Χωριό, Καρφούρ Αμπελόκηπη, Μασούτης Εμπορικό Κέντρο Κόσμος Θεσσαλονίκη, Πρώτον Παλαιό Φάληρο, Σκλαβενίτης Κερατσίνη. Παρακαλώ τον κύριο Δημήτρη Αρμενάκη να έρθει να προσέλθει για να παραδώσει το βραβείο. Ο κύριος Αρμενάκης ήταν πρόεδρος της ΕΣΕ μέχρι χθες, μέχρι σήμερα. Από σήμερα νέος πρόεδρος είναι ο κύριος Κορκίδης ο Βασίλης, αλλά ο Αρμενάκης είναι θεσμός πάντα, δεν υπάρχει θέμα, ούτως ή άλλως. Το βραβείο Retail Store 2009 Supermarket απονέμεται φέτος στην εταιρεία Βερόπουλος για το κατάστημά της στο Ολυμπιακό Χωριό. Για ελληνική 100% εταιρεία. Παρακαλώ τον κύριο Νίκο Βερόπουλο, πρόεδρο της αλυσίδας Βερόπουλος, να έρθει να παραλάβει το βραβείο του.